Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, παρέα με την Παρίλα, θα ετοιμάσουμε λαζάνια. Και πριν ξεκινήσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Κάπου κάτω δεξιά υπάρχει και ένα καμπανάκι. Πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για την αναλυτική συνταγή με τα γραμμάρια, τη διαδικασία και φυσικά το διατροφικό πίνακα, μπείτε στο site μου www.panosioannidis.com. Πάμε να δούμε λοιπόν γρήγορα πώς γίνονται τα λαζάνια. Προθερμαίνουμε μία κατσαρόλα σε δυνατή φωτιά και προσθέτουμε το ελαιόλαδο και το βούτυρο. Προσθέτουμε το κρεμμύδι, το τριμμένο καρότο, το σέλερι, το σκόρδο, τα μπαχαρικά, ένα φύλλο δάφνης και την κανέλα, ανακατεύοντας ανατακτά χρονικά διαστήματα με μια ξύλινη σπάτουλα. Προσθέτουμε το κιμά, σβήνουμε με κόκκινο κρασί και ξύνουμε την κατσαρόλα για να ξεκολλήσουμε τυχόν κομμάτια κιμά που έχουν κολλήσει. Αφήνουμε το κρασί να πάρει καλή βράση και μόλις σχεδόν εξατμιστεί, προσθέτουμε το ζωμό και την ντομάτα. Τώρα είναι η ώρα να βάλουμε τα φρέσκα βότανα, λίγο λεμονοθήμαρο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά σε μέτρια προς χαμηλή ένταση και σιγοβράζουμε τη βολονέζ για 30 με 40 λεπτά, σκεπασμένη πάντα με καπάκι. Ανακατεύουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα για να μας πιάσει. Στα τελευταία 10 λεπτά αφαιρούμε το καπάκι για να μας δέσει σάλτσα. Αφαιρούμε το φύλλο δάφνης, το θυμάρι και την κανέλα. Δοκιμάζουμε και διορθώνουμε τη γεύση με αλάτι και πιπέρι. Βάζουμε το βούτυρο να σταθεί σε μέτρια ένταση μέχρι να λιώσει. Προσθέτουμε το αλεύρι και ανακατεύουμε με μια ξύλινη σπάτουλα. Συνεχίζουμε για μερικά λεπτά ακόμα μέχρι να ομογενοποιηθεί και να αρχίσει να μυρίζει πρακτικά το μείγμα σαν ψημένο μπισκότο. Αδειάζουμε το ρου σε ένα μπολ. Στην ίδια κατσαρόλα ρίχνουμε το γάλα και ζεσταίνουμε σε δυνατή ένταση μέχρι να φτάσει σε βρασμένο. Προσθέτουμε το ρου στο βρασμένο γάλα λίγο και ανακατεύουμε παράλληλα με ένα φουέ μέχρι να δούμε ότι το μείγμα δένει. Προσθέτουμε αλάτι, λευκό πιπέρι και μοσοκάριδο για τη γεύση. Σε ένα ταψί στρώνουμε λίγο μπεσαμέλ τόσο όσο να καλύψουμε όλη την επιφάνειά του και τοποθετούμε μία στρώση από τα φύλλα του ζυμαρικού. Τα λαζάνια. Στρώνουμε πάνω από τα ζυμαρικά το κιμά, μοτσαρέλα τριμμένη και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία 3 φορές. Στην τελευταία στρόσκιμα καλύπτουμε με λαζάνια. Στρώνουμε πάνω από τα ζυμαρικά με μπεσαμέλ μέχρι να καλύψουμε το ταψί. Στο τέλος, πασπαλίζουμε με λίγο παρμεζάνο και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 στη λειτουργία του αέρα για περίπου 35 με 40 λεπτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για αυτή τη συνταγή έχω επιλέξει τα Barilla λαζάνια αλουόβο. Με ιδανική υφή, φτιαγμένα από σιτάρια υψηλής ποιότητας και αυγά ελευθέρας βοσκής. Εγγύηση για το τέλειο αποτέλεσμα. Για την τέλεια μπολονέζ, αυτό που θα χρειαστούμε σίγουρα είναι στήθος από μοσχάρι, φρεσκοκομμένο σε κιμά. Η πρώτη μας κίνηση είναι να ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Σίγουρα μπορούμε να το κάνουμε με ένα μαχαίρι, αλλά καλύτερα και για τη δική μας ευκολία να χρησιμοποιήσουμε ένα μπλεντεράκι. Παίρνουμε το κρεμμύδι και ένα μπολάκι για τα σκουπιδάκια, ένα καλό μαχαίρι. Έχουμε πει πώς καθαρίζουμε. Κόβουμε το επάνω μέρος, κόβουμε το κάτω μέρος, βγάζουμε τα πρώτα φύλλα. Κόβουμε, τραβάμε, το κόβουμε στη μέση για να χωρέσει μέσα στο μπλεντεράκι. Παίρνουμε κάδο, βάζουμε τα κρεμμυδάκια μέσα, πάμε και το χτυπάμε. Παίρνουμε μία μαρίζ, αδειάζουμε το κρεμμύδι σε ένα μπολάκι. Αφήνουμε το κρεμμύδι μας και προχωράμε στην ντομάτα. Σε μια σωστή μπολονέζ χρησιμοποιούμε πάρα πολύ καλή ντομάτα. Η ιδανική ντομάτα για να χρησιμοποιήσουμε είναι αυτή που λένε στην Ιταλία η Σαν Μαρτσιάνο. Από μια περιοχή συγκεκριμένη της Ιταλίας που βγάζει την απόλυτη ντομάτα για την μπολονέζ. Παρ' όλα αυτά, στην Ελλάδα υπάρχουν και ντομάτες οι οποίες λέγονται Ρώμα. Μοιάζουν πάρα πολύ με τη Σαν Μαρτσιάνο ή αν θέλουμε μπορούμε να επιλέξουμε φυσικά φρέσκες ντομάτες. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε τα ντοματίνια, βελανίδι. Έχουμε κανονικές ντομάτες και η Ρώμα είναι αυτές εδώ. Παίρνουμε μόνο τις ντομάτες, τις βάζουμε μέσα στον κάδο, χωρίς πολύ από το ζουμί τους. Πάμε και το χτυπάμε. Αδειάζουμε το περιεχόμενο από τον κάδο μέσα στον μπολ με την υπόλοιπη ντομάτα. Πάμε για τα επόμενα υλικά. Αυτά που θα μας δώσουν και το χαρακτηριστικό άρωμα σε μία μπολονέζ. Σέλερι, καρότο και το σκόρδο. Με ένα πίλερ καθαρίζουμε το σέλερι από τις ίνες. Καθαρίζουμε το καρότο. Θα χρειαστούμε ένα μαχαίρι ασέ. Είπαμε μεγάλο μαχαίρι για το κόψιμο. Και παίρνουμε το σέλερι. Βγάζουμε τις άκρες. Και το κόβουμε σε ζουλιέν. Δηλαδή σε μπαστούνάκι. Γυρνάμε, κόβουμε σε μπρινουάζ. Δηλαδή μικρούς κύβους.
Συγκεντρώνουμε το υλικό σε μία γωνία. Πάμε στο καρότο, όπου θα χρειαστούμε τη βοήθεια ενός τρίφτη. Ψηλή πλευρά. Και πάμε λοιπόν στα σκόρδα. Μικρό μαχαιράκι, κόβουμε το σκόρδο εδώ, σε αυτή εδώ τη γωνία και μία από μπροστά. Και με το μαχαίρι μας απλά πατάμε προσεκτικά εδώ. Μετά με το χέρι μας βγάζουμε πάρα πολύ εύκολα τη φλούδα από το σκόρδο. Οπότε έχουμε όλο το σκόρδο καθαρό. Πατάμε το μαχαίρι, πιέζουμε να λιώσουμε το σκόρδο και ψιλοκόβουμε. Συγκεντρώνουμε και αν το θέλουμε ακόμα πιο ψιλοκομμένο, που το θέλουμε δηλαδή, πιέζουμε το μαχαίρι, το σκόρδο να λιώσει και έχουμε όλα τα υλικά τα οποία χρειαζόμαστε. Πάμε να κάνουμε την μπολονέζ. Κατσαρόλα, δυνατή ένταση. Ξεκινάμε πάντα ζεσταίνοντας το σκεύος και μετά βάζουμε το λάδι. Προσθέτουμε το λάδι ώστε να καλύψουμε τη βάση της κατσαρόλας. Μετά το λάδι, η επόμενη κίνηση είναι να βάλουμε το βούτυρο. Το βούτυρο είναι αυτό που θα μας δώσει λίγο την έξτρα γεύση. Οπότε πάντα και στην Ιταλία βάζουν μισό βούτυρο, μισό λάδι ή λίγο βούτυρο στο λάδι. Βάζουμε το βούτυρο. Προσθέτουμε το κρεμμύδι. Προσθέτουμε το καρότο. Το σέλερι. Και φυσικά το σκόρδο. Ανακατεύουμε καλά μια ξύλινη σπάτουλα και σοτάρουμε σε μέτρια προς δυνατή ένταση. Δεν θέλουμε να τα κάψουμε, θέλουμε εντός εισαγωγικών να τα υδρώσουμε, να μαλακώσουν και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα που είναι τι? Να βάλουμε τα αρωματικά μπαχαρικά. Παίρνουμε λοιπόν ένα γουδί, αν δεν τα έχουμε τριμμένα, βάζουμε 2 μπαχάρια, 1 με 2 καρφάκια από το γαρίφαλο και τα κάνουμε σκόνη. Τα ρίχνουμε στο μείγμα. Μία πολύ μικρή κανέλα, επίσης η κανέλα είναι πολύ δυνατή, άρα δεν το παρακάνουμε, ίσα ίσα τα αρώματα θέλουμε. Και ένα φύλλο δάφνης. Όλη αυτή τη διαδικασία θα μας κρατήσει περίπου 10 με 15 λεπτά. Επόμενο βήμα, κιμάς. Ανεβάζουμε ένα τικ τη θερμοκρασία και σοτάρουμε πάρα πολύ καλά. Σκοπός μας είναι να καραμελώσουμε τον κιμά, ώστε να του δώσουμε και περισσότερη γεύση στο τελικό αποτέλεσμα. Εδώ είμαστε στο σημείο που έχει εξατμιστεί εντελώς όλη η υγρασία, όλο το νερό του κιμά. Είναι η ώρα που θα σβήσουμε με το κρασί. Φροντίζουμε πάντα τα τυχώματα να είναι καθαρά, ότι να μην μένει τίποτα κολλημένο, να πέφτει μέσα στην κατσαρόλα για να ψηθεί. Τώρα το κρασί έχει εξατμιστεί και είναι το σωστό σημείο να βάλουμε το χυμό ντομάτας. Εδώ έχουμε λίγο ζωμό, θα μπορούσε να είναι και νερό. Αυτό το χρησιμοποιούμε σε περίπτωση που η ντομάτα δεν έχει πάρα πολύ υγρασία. Και τώρα είναι που χαμηλώνουμε την ένταση. Την πάμε περίπου στο μισό. Τώρα είναι η ώρα να βάλουμε τα φρέσκα βότανα. Τα βότανα είναι αυτά που θα μας δώσουν αυτή τη φρεσκάδα, αυτή τη γεύση. Οπότε τα βάζουμε σε αυτό εδώ το σημείο πριν αρχίσει να βράζει ο κιμάς. Πάντα προτιμούμε τα φρέσκα βότανα, λίγο λεμονοθήμαρο και το δένουμε σε ένα μικρό δεματάκι. Το ρίχνουμε μέσα στο κιμά ώστε να μπορούμε μετά εύκολα όλο μαζί να το βγάλουμε. Και λίγο δεντρολίβανο. Βγάζουμε τα φύλλα και τα ψιλοκόβουμε. Μαζεύουμε προσεκτικά, αδειάζουμε στο χέρι μας, μπαίνουμε μέσα στο κιμά, ανακατεύουμε ελαφρώς, λίγη ζάχαρη. Ανακατεύουμε και καπακώνουμε. Πάμε να προχωρήσουμε στην επόμενη υποσυνταγή που είναι η μπεσαμέλ. Λοιπόν, έχω ακούσει πάρα πολλά πράγματα για την μπεσαμέλ.
Ένα από αυτό που έχω ακούσει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη, ότι σβολιάζει, ότι βράζει πολλή ώρα, ότι δένει πάρα πολύ ή δένει πάρα πολύ λίγο και θέλει μετά να κάνεις διάφορα. Πάω να σας δείξω τώρα έναν άχαστο, απλούστατο τρόπο για μπεσαμέλ. Δώστε βάση γιατί έχει μεγάλη σημασία. Ζεσταίνουμε κατσαρόλα. Βάζουμε το βούτυρο και ανάβουμε το μάτι περίπου στο μέτριο, δηλαδή όχι πάρα πολύ έντονη θερμοκρασία, περίπου στα μισά. Λιώνουμε το βούτυρο για να φτιάξουμε το ρου. Προσθέτουμε μετρημένο το αλεύρι και αρχίζουμε λοιπόν και ανακατεύουμε βούτυρο και αλεύρι. Πάντα υπενθυμίζω σε χαμηλή θερμοκρασία. Η ρευστότητα πρέπει να καταλήξει να είναι περίπου σαν το μέλι. Αυτό θα μας πάρει περίπου 10 λεπτά. Σε περίπτωση λοιπόν που μας περισσέψει λίγο ρου, το βάζουμε σε ένα μπολάκι, το σκεπάζουμε, το κρατάμε στο ψυγείο και αν κάνουμε κάποια σάλτσα ή ένα ζωμό που θέλουμε να δέσουμε, βάζουμε λίγο από αυτό μέσα, το βράζουμε και δένει. Νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Μυρίζει μπισκοτάκι. Και πάμε τώρα να το αδειάσουμε. Μία μαρίζ, ένα μπολάκι, παίρνουμε κατσαρόλα, πολύ προσεκτικά και το αδειάζουμε σε ένα μπολ. Βάζουμε την κατσαρόλα πάλι στην εστία, βάζουμε αρκετά δυνατά το μάτι και ρίχνουμε το γάλα. Παίρνουμε ένα φουέ και ανακατεύουμε. Μόλις λοιπόν αρχίζει και βράζει το γάλα, θα δούμε τις μπουρμπουλήθρες που κάνει και προσθέτουμε τώρα το ρου μέσα. Ανακατεύουμε. Κλείνουμε την εστία. Είδατε πόσο τέλεια έχει γίνει. Λίγο αλάτι. Λίγο λευκό πιπέρι. Ένα μοσχοκάριδο, το οποίο θα το τρίψουμε τελευταία στιγμή για να βγάλει τα αρώματά του. Ίσα ίσα, ελάχιστο. Και η μπεσαμέλ είναι έτοιμη. Θέλουμε αυτή εδώ τη ρευστότητα να μένει πάνω στην κουτάλα. Μπολονές. Ανακατεύουμε. Είναι τέλεια. Πάμε να αφαιρέσουμε την κανέλα, την δάφνη και το μπουκετάκι από το θυμάρι. Τσιμπίδα, δάφνη, κανέλα. Βγάζουμε μαζί με το σκινάκι το θυμάρι. Λίγο αλατάκι και λίγο φρέσκο πιπέρι. Αν θέλετε, έτσι για την ένταση. Από την συνολική ποσότητα της μπεσαμέλ παίρνουμε 1-2 κουταλιές και το ανακατεύουμε με το γκιμά. Λοιπόν, την μπεσαμέλ την κάναμε. Μπολονές, σάλτσα έχουμε. Έχουμε μερικά τυριά εδώ πέρα. Τι μας λείπει? Μπαρίλα. Λαζάνια λουόβο. Έτοιμα εδώ δίπλα μας. Τα οποία θα τα ανοίξουμε και ξεκινάμε με την πρώτη κίνηση. Πρώτα μπεσαμέλ. Μία κουταλιά, νομίζω αρκεί. Την απλώνουμε στο ταψί, να πάει παντού. Και πάμε να βάλουμε τα φύλλα από τα λαζάνια. Να υπενθυμίσω ότι δεν χρειάζονται βράσιμο. Μία στρώση εδώ και ένα τέταρτο το σπάμε και το βάζουμε στη γωνία. Κουτάλα και βάζουμε τη σάλτσα μπολονές. Απλώνουμε μια καλή στρώση, να πάει παντού, πολύ σημαντικό. Αν χρειάζεται συμπληρώνουμε. Για έξτρα υφή αλλά και γεύση, μοτσαρέλα τριμμένη. Όχι την κλασική τη μοτσαρέλα που είναι μέσα στο νερό, παίρνουμε τη μοτσαρέλα η οποία είναι για πίτσα, που έχει λιγότερη υγρασία. Βάζουμε λίγο λαζάνια. Σημαντικό είναι να μην λερώσουμε το ταψί καθόλου, γιατί μετά στο καθάρισμα θα είναι δύσκολο. Παίρνουμε την μπεσαμέλ. Η μπεσαμέλ έχει ήδη λίγο κρυώσει. Ανάβουμε μάτι. Ξεκινάμε από τις γωνίες. Και τώρα ένα κολπάκι είναι να πάρουμε μια σπάτουλα, να πάμε εδώ λίγο στη γωνία, να κάνουμε αυτό, ώστε να βγάλουμε ό,τι αέρα μπορεί να έχει μέσα εγκλωβιστεί. Παρμεζάνο, βασικό συστατικό,
στο ψήσιμο θα αναμειχθεί μαζί με την μπεσαμέλ και θα μας κάνει μια τέλεια κρούστα. Λίγο πιπέρι πάνω. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θερμός αέρα, 180 βαθμούς, για περίπου 35 με 40 λεπτά. Πάμε για την ώρα της αλήθειας. Οπτικά φαίνονται όλα τέλεια. Πάμε να δούμε και τι γίνεται με τη γεύση. Μυρίζει ωραία. Εύχομαι καλή επιτυχία. Σας περιμένω στην επόμενη στέγη.